Και ως ήλθεν επί των τόπων, αναβλέψας ο Ιησούς και ειδών αυτών, και είδην ως τη εσυκοφάντησα αποδίδομη τετραπλούν. Είπε δε προς αυτόν, και όπου επί το όνομα της του μεγάλου το έλεον τούτο προσάγομεν, κατάβουσον της εις δωρεάς τα ιάφτα και άφηση τα ματιών, και έλειπτε. Πορεύεστε δε μάλλον προς τα πρόβατα τα απολολώτα οίκου Ισραήλ. Πορευόμενοι δε κηρύσσετε λέγοντες ότι ήγηκε η βασιλεία των ουρανών. Ασθενούντας θεραπεύετε, λεπρούς καθαρίζετε, νεκρούς εγείρετε, δαιμόνια εκβάλλετε, δωρεάν ελάβετε, δωρεάν δώτε. Ιδών δε ο Ιησούς πολλούς όπλους περί αυτών, εκέλευσε να περιθύμει στο πέρα της Χριστότητος, όπως κινείται τα σκόντες της εις φιλανθρωπίας, δοξάζομεν σε τον Θεού τα μεγάλα και θαυμαστά, ένδοξάται και εξαίσια. Ότι Θεός ελέος τιμών και φιλανθρωπίας υπάρχεις και στην δόξα να παίρνουν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα και πέντε μωρέ. Έτεινες μωρέ λαβούσε τας λαμπάδας σε αυτόν. Πού και έλαβον με αυτόν έλεον, εδε φρόνιμοι έλαβον έλεον εν της αγγίης αυτών, μετά των λαμπάδων αυτών. Ιατρός των ψυχών και των σωμάτων ημών και στην δόξα να αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα, την ίγκαια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Κακώς δαιμονίζεται. Ο δε ούκ απεκρίθη αυτή λόγων, και προσελθόντες οι μαθητέ αυτού πυρώτων αυτών λέγοντες, απόλυσον αυτήν ότι κράζει όπιστεν ημών. Ο δε αποκριθής είπεν, πού καπεστάλλει τιμή στα πρόβατα τα απολολώτα οίκου Ισραήλ. Η δε ελθούσα προς εκείνη αυτό λέγουσα, Κύριε βοήθημη, Κύριε, και γάρ τα κοινάρια εστί από των ψυχίων των πυπτώδων από τις τραπέζες των Κυρίων αυτών. Τότε αποκριθής ο Ιησούς είπεν αυτή, «Ω γίνε, μεγάλη σου η πίστης, γεννηθήτως Υιός θέλεις». Αυτούς από της πλημμυράς αρρωστίας και αποκατάστασον τη Αγία σου Εκκλησία, ψυχή και σώματι υγιαίνοντας και προκόπτοντας ενέργειες καλής και λόγης αγαθής, δοξάζοντας με τα πατός του λαού σου το όνομα του Χριστού σου της ελπίδος ημών. Μεθούς η δόξα τιμή και προσκύνησης, με την οικία και ειδού πολλοί τελώνε και αμαρτωλοί ελθόντες συνανέχητο το Ιησού και τις μαθητές αυτού. Και οι δόντες οι Φαρισαίοι είπουν τις μαθητές αυτού. Διατί μετά των τελωνών και αμαρτωλών εστί ο διδάσκαλος ημών, ο δε Ιησούς ακούσας είπεν αυτής, ου χρειανέτουσιν οι ισχύοντες ιατρού, αλλοι κακώς έρχοντες. Πορευτέντες δε μάθετε τι εστίν, έλεον θέλω και ουθυσία, που γαρύνθουν καλές δικαίους, αλλά αμαρτωλούς εις μετάνοια. Πάτερ Άγιε, ιατρέ ψυχών της ομάδων, ο πέλσας των μονογενείς σου Υιών των Κύριων και Θεών ημών Ιησούν Χριστών, πάσαν όσων ιόμενων και εκ θανάτων ιδρούμενων, ίασε και τους δούλους σου τούτους εκ της περιεκούσης αυτών σωματικής ασθενείας, δια της χάριτος του Χριστού σου και ζωοποίησον αυτούς κατά το σύ ευάρεστον, την οφειλωμένη σε ευχαριστία